Πανοσυλλογιότατε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι δημάρχοι Σωτήρας, αξιότιμη γραμματέα του Υπουργικού Συμβουλίου, κύριε Βοηθέα Αρχηγέ, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Συμβούλοι, αξιότιμη Βοηθέα Επίτροπε Αγροτικών Πληρωμών, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συναδέλφοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση, η οποία συνδιοργανώνεται από την Αστυνομική Διεύθυνση Αμοχώστου και το Φιλανθρωπικό Ίδρυμα ΚΕΠΑ Άγιος Χριστόφορος υπό την αιγίδα του έντιμου Υπουργού Δικαιοσύνης και Δημόσιας Τάξεως κ. Ιωνά Νικολάου και την ευλογία του Πανερωτάτου Μητροπολίτη Κωνσταντίας κ. Βασιλείου. Το Φιλανθρωπικό Ίδρυμα ΚΕΠΑ ιδρύθηκε το 1996 στο Παραλίμνη και στηρίζει έμπρακτα άπορες οικογένειες και παιδιά της επαρχίας μας. Στις δραστηριότητες του το Ίδρυμα περιλαμβάνει κατοίκον διανομή φαγητού, κοινωνικό παντοπολείο, κέντρο φροντίδας ηλικιωμένων και αναπήρων και φιλοξενεί πρότυπο σχολείο για παιδιά με ειδικές ικανότητες. Με πρωτοβουλία του Ειδικού Συμβουλίου του ΚΕΠΑ, ιδρύθηκε το 2014 η αίθουσα ανακουφιστικής φροντίδας για την περίθαλψη καρκινοπαθών συνανθρώπων μας. Σημειώνεται ότι μέχρι σήμερα έχουν φιλοξενηθεί αρκετοί καρκινοπαθείς συνανθρώποι μας και τύχαν νοσηλείας και φροντίδας. Γι' αυτό ακριβώς το σκοπό πραγματοποιείται και η σημερινή εκδήλωση για να το στηρίξουμε. Ο Πάτερ Ανδρέας Κονάνος, ο οποίος βρίσκεται μαζί μας για τρίτη συνεχόμενη φορά μετά από πρωτοβουλία της Αστυνομικής Διεύθυνσης Αμοχώστου, είναι γνωστός σε όλους μας και δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις. Η παρουσία σας απόψε εδώ δηλώνει την αγάπη μας προς το πρόσωπό του και τον ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνει. Είναι γεγονός ότι ο λόγος του Πάτερ Ανδρέα ελκύει σαν μαγνήτης όλους μας. Ειδικά το απόψινό θέμα η αγάπη του Χριστού ψάχνει την καρδιά σου είναι ένα θέμα που αγγίζει όλους μας. Πάτερ Ανδρέα, να μου επιτρέψετε και φέτος να δανειστώ ένα κομμάτι από το νέο σας βιβλίο «Στο βάθος Κύπρου». Σε παρακαλώ, σήμερα βρες κάποιον και πες του τη λέξη «Σ' αγαπώ». Σε μένα μην την πεις πάλι, διότι εγώ το ξέρω. Μου το έχεις ξαναπεί τόσες φορές. Πες το όμως και σε κάποιους που δεν το έχεις πει και δυσκολεύεσαι. Εκεί θέλω να το πεις. Να πεις «Σ' αγαπώ» και σε κοροϊδέψουν και λίγο. Δεν πειράζει. Πρωτού ξεκινήσουμε την εκδήλωσή μας, θα ήταν παράληψη να μην εκφράσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες προς την κυρία Κατελίτσα Φυλαχτού για την παραχώρηση της αίθουσας του Ξένιου High School για την πραγματοποίηση της απόψινής εκδήλωσης. Ευχαριστούμε επίσης τον βοηθό αρχηγό επιχειρήσεων κ. Λάμπρο Θεμιστοκλέους, ο οποίος απόψε εκπροσωπεί τον αρχηγό αστυνομίας κ. Ζαχαρία Χρυσοστόβου, τους δημάρχους Παραλιμνίου Αγίας Νάπας, Δερίνιας και Σωτήρας, την εταιρεία Τσόκος Hotel, την εταιρεία Giovanni Group, την υπεραγορά Κόκκινος, το Photo Studio Memories, το κατάστημα Flooding Jewelry, το Ράδιο Πολιτεία, τα site Σωτήρα News Νέα Μόχωστος, το περιοδικό Vantage, καθώς και όλους όσοι συνέβαλαν με οποιοδήποτε τρόπο στην πραγματοποίηση της απόψινής εκδήλωσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που με την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση στηρίζετε την προσπάθεια αυτή. Πανοσυλλογιότατε, καλωσορίζοντας και πάλι στην Κύπρο, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε απόψε μαζί μας. Ο λόγος σε εσάς. Ωραίος φωτισμός για σας, για να υπαλληθεύσει και αυτό που λένε μερικοί, «Εισακούω και κοιμάμαι». Οπότε μπορείτε να χαλαρώσετε, είστε στην κατάνοιξη εσείς και εγώ εδώ στο φως. Χαίρομαι και εγώ που είμαι μαζί σας για άλλη μια φορά στην όμορφη Κύπρο, στο πανέμορφο Παραλίμνη, με αυτή την όμορφη παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε, για την αγάπη που μου δείχνετε, η οποία όντως είναι αγάπη βαθιά ανθρώπινη και γι' αυτό είναι και θεϊκή. Ό,τι είναι γνήσιο και αυθεντικό είναι και θεϊκό. Και χαίρομαι λοιπόν που είμαι μαζί σας για να ψηλαφίσουμε λίγο μαζί αυτό το όμορφο και μεγάλο θέμα. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου ως ιερέας τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Κωνσταντίας και Προέδρο Αμοχώστου κύριο Βασίλειο, τον οποίο πήρα και τηλέφωνο προχτές από το ξενοδοχείο και πήρα πάλι την ευχή του και την άδειά του για αυτή την ομιλία και εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ τον αστυνομικό διευθυντή Αμοχώστου κ. Αντώνη Παπακωνσταντίνο, τον αντιπρόεδρο του Ιδρύματος ΚΕΠΑ Άγιος Χριστόφορος κ. Δημήτρη Παπαευέλθοντος, την κυρία Κωνσταντίνα Νεοφύτου της Αστυνομικής Διεύθυνσης Αμοχώστου, που μου στείλε τόσα στο Facebook, μηνύματα, email, να τα οργανώσουμε, πότε θα έρθεις κλπ. Αγωνία και φροντίδα. Πολλοί άνθρωποι κουράστηκαν για αυτή την εκδήλωση και τους ευχαριστώ κι εγώ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Χριστάλα Μαυρουδή από το ΚΕΠΑ, την κυρία Κατελίτσα για την παραχώρηση της αίθουσας, την αγάπη της και το σύνδεσμο Κιβωτό, ο οποίος σύνδεσμος φροντίζει για το να έρχομαι στην Κύπρο και οργανώνει το πού θα πάω, πώς θα πάω. Ο κύριος Παντελής Σημειονίδης από την Κυριακή το βράδυ που έφτασα στην Κύπρο μέχρι τώρα συνέχεια τρέχει και φροντίζει
για ό,τι μου χρειάζεται. 3 ώρες ύπνο κάθε βράδυ, για να μπορέσει να με εξυπηρετήσει σε όλα αυτά που τρέχω, στις ομιλίες, να στείλει οδηγούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους αυτούς που κουράζονται και δείχνουν την αγάπη τους. Και ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και όλους τους επισήμους που είναι παρόντες, τους οποίους δεν θα πω και θα τα μπερδέψω, όχι τίποτα άλλο, αλλά ευχαριστώ για την τιμή που κάνουν σε αυτή την εκδήλωση που είναι σκοπός ιερός που μαζευτήκαμε σήμερα εδώ. Το θέμα μας λοιπόν σήμερα είναι η αγάπη του Χριστού ψάχνει την καρδιά σου. Και αισθάνομαι ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου είναι αυτό, να αισθανθεί αγάπη μέσα του. Ο άνθρωπος είναι το πλάσμα που όταν γεννιέται, το μόνο θηλαστικό που όταν γεννιέται είναι τελείως ανυπεράσπιστο. Αν ένα μωρό που γεννήθηκε από τη μάνα του το αφήσεις μόνο του, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Σε λίγες ώρες, μέρες θα πεθάνει. Ο άνθρωπος από την πρώτη στιγμή που γεννιέται θέλει μια αγκαλιά, θέλει μια ζεστασιά, θέλει ένα στήθος να πιει γάλα, θέλει ένα κορμί να ζεσταθεί, θέλει μια μάνα να του πει κάποια λόγια τρυφερά και αυτό κρατάει για πολύ καιρό. Και μάλιστα οι νέοι γιατροί, οι ψυχολόγοι και οι παιδοψυχίατροι και οι παιδοψυχολόγοι λένε ότι το παιδί, το μωρό, το βρέφος, δεν πρέπει ποτέ να το αφήσεις αβοήθητο όταν κλαίει. Ενώ οι παλιές τακτικές έλεγαν άστο να κλάψει, θα συνηθίσει, μην του δίνει σημασία. Τώρα λένε ακριβώς το αντίθετο. Ότι το παιδί στα πρώτα του χρόνια θέλει να νιώθει διαρκώς αγάπη, συνέχεια αγάπη. Γιατί αυτό του φορταίνει την ψυχή και παίρνει το μήνυμα ότι σε αυτόν τον πλανήτη που γεννήθηκε θα ικανοποιούνται οι βασικές του ανάγκες την ώρα που τις ζητά. Και αυτό του δίνει το μήνυμα ότι θα παλέψω στη ζωή και το περιβάλλον μου είναι φιλικό. Ο πλανήτης αυτός με δέχτηκε με 2 ανθρώπους, τη μάνα μου και τον πατέρα μου, και μου έδωσε το μήνυμα της αγάπης. Και είναι ευτυχισμένα τα πλάσματα και τα παιδιά και όσοι από εσάς είχατε γευτεί τέτοια μητρική και πατρική αγάπη όταν ήσασταν μωρά. Δεν το είχατε όλοι. Δεν μεγάλωσαν όλοι τόσο ευτυχισμένα. Δεν είχαν όλοι μια τέτοια υπέροχη μητέρα να τους αγκαλιάσει, να τους ζεστάνει κτλ. Όσοι όμως είχαν, αυτή η ανάμνηση είναι πολύ δυνατή. Και τα παιδιά αυτά θα ζήσουν και θα αντιμετωπίσουν προβλήματα με δύναμη ψυχής. Δεν θα λυγίσουν γιατί χόρτασαν τότε που έπρεπε να χορτάσουν. Λέει μάλιστα ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, ότι το μωρό που δεν χόρτασε γάλα από το στήθος της μάνας του και αγάπη από τη μάνα του, μεθαύριο όταν μεγαλώσει θα κυνηγάει, λέει, πάντα κάτι που θα αντικαθιστά αυτό το στήθος που δεν βρήκε. Και αυτό θα είναι ένα μπουκάλι κρασί ή μπύρα, θα είναι ουσίες, θα είναι τσιγάρα, θα είναι ναρκωτικά, γιατί πίσω από αυτά ζητάει την αγάπη που δεν χόρτασε όταν ήταν παιδί. Και αυτό και όσα παιδιά βλέπεις τα οποία είναι μπλεγμένα σε ιστορίες τέτοιες, όταν τα πιάσει η κρίση τους, όταν μεθύσουν και ζαλιστούν, έχω δει τέτοια άτομα σε κατάσταση κρίσης και μέθης, λένε τέτοιες λέξεις. Είμαι καλό παιδί, λέγω, σ' αγαπάω, σε θέλω, θέλω αγάπη, θέλω ανθρώπους. Αγάπη ζητάμε μέσα απ' όλα. Και θα μου πεις τώρα γιατί λες για τη μάνα και τον πατέρα, αφού το θέμα είναι η αγάπη του Θεού. Γιατί η αγάπη του Θεού περνάει πρώτα από τους ανθρώπους. Το πρώτο πλάσμα που είδες στη ζωή σου δεν ήταν ο Θεός, ήταν οι γονείς σου. Η πρώτη εικόνα που πήρες για το τι θα πει αγάπη ήταν ένα πρόσωπο ανθρώπινο με σάρκα και οστά. Και όποιος αυτό το χόρτασε μπορεί να καταλάβει μετά καλύτερα και το Θεό. Γι' αυτό στο σχολείο όταν κάνω μάθημα και μιλάω στα παιδιά και τους λέω ότι ο Θεός αγαπάει όπως οι γονείς σου, όσα παιδιά έχουν καλούς γονείς το καταλαβαίνουν. Όσα παιδιά όμως έχουν γονείς με διαζύγια, με προβλήματα, με τσακωμούς, με ξύλο, με βρισχές, με ταλαιπωρίες, γυρίζουν και μου λένε το παράδειγμά στο το πάτερ. Δεν μπορεί να μου πείτε ότι όπως μας αγαπάει η μάνα μας αγαπάει και ο Θεός. Ποια μάνα, ποιος πατέρας, συμπέρασμα ποιος Θεός. Γι' αυτό είπα πριν στην κυρία Κατελίτσα που μου έλεγε για την αθεία των νέων ανθρώπων, πιστεύω ότι δεν υπάρχει άθεος άνθρωπος. Υπάρχει άνθρωπος που έχει παρεξηγήσει τα πράγματα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν πληγωθεί στη ζωή τους και δεν χόρτασαν μέσα τους αγάπη από πουθενά, με αποτέλεσμα αρνούνται και το Θεό που δεν γνωρίζουν και κυρίως αρνούνται το σύστημα, οτιδήποτε θυμίζει σύστημα και μιλάει δήθεν για το Θεό, αλλά δεν δίνει αγάπη. Αυτό είναι το ζητούμενο. Μπήκαμε στην Εκκλησία για να μάθουμε να αγαπάμε.
Αν όλα τα κάνουμε, αλλά δεν μάθουμε να αγαπάμε και να αισθανθούμε αγαπημένοι από τον Θεό και αυτό να το βγάλουμε προς τα έξω, όλα τα άλλα είναι δευτερεύοντα. Η νηστεία καλή είναι, αλλά τι να την κάνεις αν δεν αγαπάς. Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι όλα αν τα κάνω σωστά, αλλά δεν αγαπώ, δεν πετυχαίνω τίποτα. Η αγάπη είναι το πάνω. Ο τύπος είναι κάτι που χρειάζεται, αλλά ο τύπος χρειάζεται να περικλεί κάτι ουσιαστικό. Το περιεχόμενο είναι άλλο. Υπάρχουν παιδιά στην Αθήνα που μου φυλάνε το χέρι και δεν ξέρουν πώς να με ονομάσουν. Με λένε Κύριο, με λένε Κύριε Πάτερ, Κύριε, δεν ξέρουν ότι πρέπει να πούνε το όνομά μου κτλ. Και όμως η ψυχή τους έχει κάτι γνήσιο και αυθεντικό και αληθινό. Αυτό το προτιμά και ο Θεός. Ο Θεός δεν μένει στους τύπους. Κοιτάει την καρδιά σου και σου λέει, έμαθες να αγαπάς. Δυστυχώς μέσα στην Εκκλησία, δεν ξέρω αν το έχετε αισθανθεί κι εσείς, από τον εαυτό μου κρίνοντας μιλώ, υπάρχει μερικές φορές εξωτερική συμπεριφορά τέλεια, άψογη, αλλά εσωτερική ποιότητα ανύπαρκτη. Μου είχε πει κάποιος ότι εγώ έχω φάει μαχαιριές στη ζωή μου από άτομα τα οποία ονομάζονται στον τίτλο της ζωής τους ότι είναι οι καλοί άνθρωποι, οι καλοί χριστιανοί, οι καλοί που πάνε στην Εκκλησία. Και όμως αυτοί, λέει, με πλήγωσαν, με πρόδωσαν, με πίκραναν, μου έβγαλαν μίσος, μου έβγαλαν εκδίκηση. Αυτό είναι που πληγώνει τους ανθρώπους, αυτό είναι που κλονίζει τη σχέση μας με τον Θεό. Και αναρωτιέται κανείς, τόσα χρόνια στην Εκκλησία, τι έμαθες? Αν δεν μάθεις την αγάπη, αυτό μου είπε ένας μοναχός στο Άγιο Όρος, πολύ ασκητικός, με αδύνατο σώμα, μακριά γένια, τον θαύμαζαν όλοι. Και μου λέει, Πάτερ, τόσα χρόνια εδώ, λέει, αν δεν μάθω να αγαπώ, όλα αυτά είναι το σχήμα. Έχετε ακούσει που λένε το μοναχικό σχήμα? Αυτό είναι το σχήμα. Το θέμα είναι τι έχει μέσα το σχήμα. Και το μέσα είναι αυτή η αγάπη. Όταν λείπει αυτή, τίποτα δεν πετυχαίνεις. Οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι όλα τα είχαν, αυτό δεν είχαν. Ποιότητα και περιεχόμενο ψυχής δεν είχαν. Εξωτερικά νήστευαν, πήγαιναν στις ακολουθίες τους, ήταν τυπικοί, αλλά όταν ο Χριστός είδε την καρδιά τους, είδε κάτι αποκρουστικό. Και αυτό λέγεται υποκρισία, λέγεται ψευτιά, λέγεται βιτρίνα. Η αγάπη λοιπόν του Χριστού ψάχνει την ψυχή σου για να σου δώσει αυτό το αληθινό βίωμα, να αισθανθείς ότι είσαι αγαπημένο παιδί του Θεού. Αυτό είναι που πρέπει να βάλουμε στόχο στη ζωή μας, στο σπίτι μας, στη σχέση μας. Μια αγάπη μένει, μια αγάπη μας χορταίνει, μια αγάπη μας ξεκουράζει. Όλα τα άλλα έρχονται και φεύγουν. Ήταν ένας μοναχός στην εκκλησία που κοιμόταν γιατί τον έπαιρνε ο ύπνος. Και δίπλα του ένας τον σκούνταγε αυστηρά και του λέγε ξύπνα, ξύπνα, κάνουμε προσευχή, σοβαρέψου, μην κοιμάσαι. Και δίπλα του ήταν, λέει, ο Αββάς Πιμένας. Ο Αββάς Πιμένας ήταν ένας Άγιος άνθρωπος. Αυτός λοιπόν του λέγε μην τον σπρώχνεις, είναι κουρασμένος. Και του έπαιρνε το κεφάλι του νησταγμένου και το βάζει στα πόδια και του λέγε κοιμήσου λίγο, θα σε ξυπνήσω λίγο, όταν φτάσουμε στην τιμιωτέρα, θα σε ξυπνήσω, κοιμήσου λίγο. Ο ένας, σκληρή συμπεριφορά, ο άλλος, ξεκουράσου. Αυτός είχε γευτεί τι θα πει Θεός. Όταν αισθανθείς το Θεό, γίνεσαι άνθρωπος εκ των πραγμάτων επίοικης και φιλάνθρωπος. Όταν δω άνθρωπο σκληρό στο φέρσιμό του, απότομο στους άλλους, απαιτητικό στη συμπεριφορά του, τότε σίγουρα ο άνθρωπος αυτός δεν έχει αισθανθεί το Θεό. Και εσείς όταν βλέπετε τέτοια συμπεριφορά να προβληματίζεστε και να μην λέτε ότι ένας άνθρωπος του Θεού με πλήγωσε, παρά να λέτε ένας άνθρωπος που ακόμα ψάχνει με πλήγωσε. Αποκλείεται ένας άνθρωπος του Θεού να φερθεί με τρόπο σκληρό. Προχτές έλαβα ένα μήνυμα στο διαδίκτυο από κάποιον στην Ελλάδα, πήγα, λέει, στο πνευματικό μου να εξομολογηθώ και γύρισα, μου λέει, ερείπιο. Του λέω γιατί? Γιατί, μου λέει, αισθάνθηκα τέτοια καταπίεση, με μάλωσε, με πρόσβαλε, με τιμώρησε κτλ. Και του λέω, κοίταξε να δεις, και εμείς οι παπάδες, δεν σημαίνει επειδή είμαστε ιερείς, όλα όσα κάνουμε και όσα λέμε είναι φωτισμένα από το Θεό. Όταν κάποιος σου φέρνεται με προσβολή, με ηρωνία, με πλήγωμα, με εξευτελισμό της ψυχής σου, αποκλείεται αυτό το κλίμα και η σχέση να είναι θεϊκή. Ο Θεός είναι φιλικός στο πλάσμα του. Ο Θεός αγαπάει το πλάσμα του. Αυτό να το θυμάστε. Όποτε αισθανθείς στην ψυχή σου μια σκέψη που σε προσβάλλει για τον εαυτό σου και σε κάνει να νιώθεις άχρηστος, ανίκανος, τυποτένιος, τελευταίος, αυτή η φωνή δεν είναι από το Θεό. Ο Θεός είναι, να θυμάστε αυτή τη λέξη,
υποστηρικτικός. Ο Θεός είναι υποστηρικτικός. Ακόμα και όταν σε διορθώνει με κλίμα αγάπης και κατανόησης. Δεν προσβάλλει, δεν εξευτελίζει, δεν απογοητεύει. Γι' αυτό λένε ότι όταν κάποιος εξομολογηθεί και πει ένα βαρύ αμάρτημα, ο πνευματικός δεν πρέπει ούτε να σοκαριστεί, ούτε να ταραχτεί, ούτε να κάνει ότι ξαφνιάστηκε με αυτό που άκουσε. Γιατί ο άλλος θα αισθανθεί ότι ο Θεός ο ίδιος τον απορρίπτει. Ό,τι και να κάνεις, ό,τι και να είσαι, ο Θεός σε αγαπά. Γι' αυτό και είπα και αυτού του παιδιού, το ποιον έχεις πνευματικό είναι δικό σου θέμα. Εσύ το διαλέγεις. Εσύ να διαλέξεις έναν άνθρωπο που όταν πας κοντά του θα σου θυμίζει τον πατέρα του άσου του γιου, ο οποίος δέχτηκε το παιδί του όπως ήταν. Στην Αθήνα λέμε τη λέξη λέτσος. Δεν ξέρω αν το λέτε. Δηλαδή λέτσος θα πει ερείπιο, με τα τσουβάλια, με τις βρωμιές του, με τις αμαρτίες του. Και δεν τον πρόσβαλε, ούτε τον τιμώρησε, ούτε του κάλυσε τη ζωή να του πει πες μας τώρα τι έκανες, να τα ακούσουμε όλοι, να τον εξευτελίσει. Τον σκέπασε, τον έντυσε, τον έπλυνε. Του έδωσε χρυσόλι δαχτυλίδι και για χατήρι του έκανε γλέντι να χαρεί. Αυτό θα πει, σε αγαπάει ο Θεός. Έναν τέτοιο Θεό δεν υπάρχει νομίζω άνθρωπος που δεν τον δέχεται και δεν τον περιμένει αυτόν τον Θεό και δεν τον αγαπάει αυτόν τον Θεό. Σε αντίθεση με τον άλλον αδερφό του άσου του γιου που παρεξηγήθηκε και ήταν ο καθοσπρέπει άνθρωπος που ήθελε τον αδερφό του να τιμωρηθεί. Ο Θεός, αγαπητοί μου, ευλογείτε πατέρα, τιμήστε σας. Ο Θεός νομίζω ότι είναι, το λέει ο Άγιος Χρυσόστομος αυτό και ο Άγιος Ισάκος Ήρος, ο Θεός είναι λίγο άδικος. Και αυτή η αδικία του μας συμφέρει. Διότι ο Θεός δεν πηγαίνει με το ζήγισμα, αλλά με την αγάπη. Και η αγάπη κάνει αδικίες. Δηλαδή τι κάνει ο Θεός, παίρνει τον ληστή και του λέει ένα πρώτο στον παράδεισο. Παίρνει τον άσωτο και του λέει «Σ' αγαπάω». Αυτό δεν είναι μια αδικία. Αλλά αυτή η αδικία μας συμφέρει. Γι' αυτό και τα παιδιά του Θεού, τα οποία κάνουν αμαρτίες, αλλά μετανιώνουν, πάνε πρώτα στον παράδεισο. Αυτό λέει ο ίδιος ο Θεός. Οι αμαρτωλές γυναίκες, λέει, τελώνες, πόρνες, ανήθικοι άνθρωποι που κλαίνε και μετανιώνουν, ο Θεός τους αγαπάει πριν από όλους. Αυτό αν το σκεφτείς, παίρνεις πολύ δύναμη και μεγάλη παρηγοριά στην ψυχή σου. Και δεν ξέρω αν το αισθάνεστε αυτό, ότι είστε αγαπημένοι του Θεού. Είστε πλάσματα που ο Θεός τα αγαπάει. Σε δέχεται ο Θεός όπως είσαι. Εμένα με εντυπωσίασε όταν χειροτονήθηκα την ημέρα που έγινα παπάς και πήγα σχολείο μετά από λίγες μέρες, γιατί ήμουν στο Λύκειο 20 χρόνια, στο είχα πει. Πήγα λοιπόν τη Δευτέρα στο σχολείο, Κυριακή χειροτονήθηκα, και μου λέει ένα παιδί, δηλαδή τώρα κι εσύ λέει, έγινες παπάς, κύριε Κονάνε, γιατί κύριο με έλεγε στην Παρασκευή, δεν είχε μάθει τα τυπικά, τα πρωτόκολλα κλπ. Μου λέει, τώρα θα λες κι εσύ συνέχεια ότι ο Θεός λέει αμαρτία αυτό, αμαρτία το άλλο, όχι εδώ, όχι γήπεδο, όχι μηχανάκι, όχι φίλοι, όχι τσιγάρα, όλα όχι. Γι' αυτό έγινες παπάς να μας λες ότι ο Θεός λέει όλο όχι. Και μου έκανε εντύπωση αυτό. Ότι ο κόσμος έχει συνδυάσει πολλές φορές τα πράγματα του Θεού και της Εκκλησίας, όχι με την αγάπη, αλλά με το δάχτυλο ψηλά και με την αυστηρότητα. Και πολλοί από εσάς έχετε μεγαλώσει μερικές φορές με έναν Θεό που σας προκαλεί κυρίως φόβο και λιγότερο αγάπη. Ένα Θεό ο οποίος σας τρομάζει με τις ενοχές, σας τρομάζει με τις απειλές, ότι θα πας στην κόλαση, ότι αυτό που κάνεις είναι απέσιο, ότι ο Θεός περιμένει να σε τιμωρήσει, παρά με ένα Θεό ο οποίος σου λέει, σε περιμένει να σε αγκαλιάσει, να σε αγαπήσει, να σε καταλάβει, μεγάλη υπόθεση. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι αμαρτωλοί άνθρωποι, οι οποίοι έρχονται με ειλικρίνεια, ας πούμε, και λένε το πρόβλημά τους και προσπαθώ να καταλάβω πίσω από την αμαρτία τους τι κρύβεται. Τις πιο πολλές φορές κρύβεται η δίψα μιας αγάπης. Γι' αυτό δεν με πειράζουν οι αμαρτίες τους. Δηλαδή, ό,τι και να ακούσω, αν πάω πίσω από το έγκλημα που κάνει ο καθένας, συσσαγωγικά λέω έγκλημα, ζητούσε μια αγάπη και το έκανε αυτό.